Είπα για τον θεσμό. Είμαι υποχρεωμένος σαν επίσκοπος της Ελλαδικής Εκκλησίας να κρατήσω πολύ υψηλά τον θεσμό που μου έδωσε η Εκκλησία της Ελλάδας πριν από 12 χρόνια. Όμως δεν παρεξηγώ. Και είναι η δική μου αντίληψη ότι πρέπει να σεβόμεθα τον καθένα και πολλές φορές σε αγιασμούς και σε ορκομοσίες δημοτικών συμβουλίων είπα σε όλα τα όπου έλαβα μέρος στην ορκομοσία των συμβουλίων, τους είπα, βγάλτε τις πολιτικές σας πεποιθήσεις. Δεν θα γίνει έργο όταν παραθέτουμε τα πολιτικά μας πιστεύω. Είναι λάθος. Και εδώ αντιλήφθηκα απόψε και γι' αυτό είπα διδάχθηκα ότι όλες αυτές οι συζητήσεις, οι διενέξεις κτλ. Έχουν βάση το περιεχόμενο της πολιτικής τοποθετήσεως του καθενός. Είναι λάθος. Γι' αυτό υπάρχουν διενέξεις, γι' αυτό υπάρχουν οι απουσίες κτλ. Επιτρέπεται να γίνει Δημοτικό Συμβούλιο, δεν κάνω κριτική, αλλά έχω δικαίωμα να το πω. Είμαι πειμενάρχης, είμαι επιμένας. Να πω και τα δικά μου λάθη και τα άλλα τα οποία βλέπω κάθε μέρα μέσα στην κοινωνία την οποία μου ανέθεσε η Εκκλησία της Ελλάδας να επιμένω. Θα ήθελα λοιπόν μετά από αυτά που είπα, εγώ σας είπα δέχομαι ό,τι είπατε, αλλά τονίζω για δεύτερη φορά, διώξτε τα πολιτικά σας πιστεύω και ενωθείτε όλοι μαζί για το καλό αυτή τη στιγμή συγκεκριμένως του Δήμου 3Β, Βούλας, Βουλιαγμένης και Βάρης. Εάν δεν το κάνετε, θα είναι εις βάρος των πολιτών, οι οποίοι σας εψήφισαν και έγινε το σώμα αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο και γίνονται οι συνεδριάσεις κλπ. Όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος, είχαμε στείλει ένα έγγραφο με ορισμένα αιτήματα. Ένα από τα αιτήματα ήταν κάτω από την Εκκλησία, μέχρι πρότινος είχε γίνει αποθήκη ενός μαρμαρά. Πώς το λέτε σε μαρμαρά? Πολύ μαρμαρά. Είχε, πώς τα λένε, απορρόδες αυτοκινήτου, ζάντες, πώς τα λένε, είχε μάρμαρα, το είχε κάνει αποθήκη μαρμαρά. 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, 4 χρόνια, 5 χρόνια έκανε υπομονή. Τον ειδοποίησα ότι εάν μέσα σε 10 μέρες, σε παρακαλώ πάρα πολύ, αν δεν κενώσεις την αίθουσα αυτή κάτω από το ναό, που ανήκει στο ναό και ανήκει στη Μητρόπολη, εγώ θα τα πετάξω στα σκουπίδια. Ό,τι έχεις μέσα. Και πήγαινε στη φυλακή. Τέλος πάντων μ' άκουσε και τα έβγαλε. Αξιοποιήσαμε τον χώρο και σκεφτήκαμε για την εξυπηρέτηση των νεκρών να γίνει μια αίθουσα, όπως την καλοποιήσαμε και φτιάξαμε και βάλαμε και air-condition και τα λοιπά. Σουβάδες βάλαμε παντού που δεν υπήρχαν, δάπαντο δεν υπήρχε, ήταν χώμα. Τα φτιάξαμε αυτά, ξοδέψαμε πλέον των 50.000 από κάποιο δωρητή και είμαι να περιμένω την απόφασή σας να λειτουργήσει αυτή η αίθουσα προς εξυπηρέτηση των νεκρών, διότι η διεισόμαση είδα να γίνεται μια κηδεία που είχα λάβει μέρος για ένα νεκρό και να βρίσκεται ο νεκρός ισορρός του άλλου που ήταν την άλλη ώρα έξω και να περιμένει. Σας αρέσει αυτό το θέμα? Και αυτό το έχουν αντιληφθεί και το έχουν γευθεί και το έχουν δει οι κάτοικοι μας, οι πολίτες μας. Και επίσης μπροστά από το χώρο της Εκκλησίας από πίσω υπάρχει ένας χώρος που και εκεί είχε γίνει αποθήκη. Κάναμε περίφραξη και μένει ένας χώρος εισόδου για την αίθουσα την κάτω και παρακάλεσα δια της επιστολής τον κύριο Δήμαρχο να μας τον παραχωρήσει για να κάνουμε 3-4 ό,τι χωράει τάφους
για τους ιερείς της Μητροπόλεως μας. Και έχω μια πρόταση μιας οικογενείας να χαρίσει στη Μητρόπολη τον οικογενειακό της τάφο για να ενταφιάζονται οι πτωχοί που δεν έχουν να πληρώσουν. Και αν δεν γίνει αυτό, αλλάξει ο δωρητής, θα το βάζουμε εκεί που είναι και για τους ιερείς. Αυτά τα δύο αιτήματα. Το τρίτο είναι ότι με απειλούν και με τηλεφωνούν κτλ. Ότι θα χαράσουμε τα δύο, ήταν ένα δωμάτιο και γίναν δύο, που είναι για το δωμάτιο για τους ιερείς, να το πάρουμε εμείς γιατί ανήκει σε εμάς, τους εργαζομένους του Δημοτικού Κημητηρίου. Και είπα εγώ αυτό δεν θα το παραδώσω και θα πέσουν στο πτώμα μου όσοι θα θέλουν να κάνουν να βουλήσουν το χώρο και να πείσουν το Δημοτικό Συμβούλιο να καταργηθεί. Επιτρέπεται ο ιερεύς να μην έχει ένα χώρο, να καθίσει, με συγχωρείτε, μια τουαλέτα, ένα μικρό ψυγιάκι, μια βρύση και να είναι στα πεζούλια του κημητηρίου η σκηνή θέα των αυτών οι οποίοι έρχονται? Ποιος εκτίθεται? Ο Δήμος. Και υπάρχουν μερικοί εργαζόμενοι, δεν λέω ονόματα, που κύριε Δήμαρχε έχουν πάρει πάρα πολύ θάρρος, χρησιμοποιούν τα ονόματα, το δικό σας το όνομα και άλλων δημοτικών συμβούλων, δεν θέλω να πω, και λένε μου το είπε ο τάδε, μου το είπε ο τάδε, η τάδε κτλ. Επιτρέπεται να γίνεται εκταφή νεκρού και αυτός που κάνει την εκταφή να φοράει σόρτς και όχι βερμούδα? Είμαι αυστηρός?